Bé, molt bona tarda a tots i a totes, estimats regidors. Καλημέρα, καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Αγαπητοί μας καλεσμένοι, αγαπητοί αντιδήμαρχε, αγαπητή κυρία Ρακελερέδια, αντιπρόσωποι της κοινότητας των Ρωμά, ευχαριστούμε που βρίσκεστε σήμερα εδώ μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, πολύ καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε αυτή την όμορφη αίθουσα, ένα πραγματικό υπόδειγμα αρχιτεκτονικής της πόλης μας που έχει φιλοξενήσει πάρα πολλές εκδηλώσεις κατά τη διάρκεια των τελευταίων αιώνων. Ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεστε σήμερα μαζί μας, μέρος αυτού του project Roma Connect, που είναι ένα πραγματικά πολύ σημαντικό project που θα μιλήσει για την ενδυνάμωση των γυναικών Ρωμά. Κατά τη διάρκεια του project αυτού θα μιλήσουμε για τα δικαιώματα των γυναικών αυτών, την ενδυνάμωσή τους μεταξύ της Ουγγαρίας, της Ελλάδας, της Ρουμανίας και της Ισπανίας και πώς μπορούν μεταξύ τους να δυναμώσουν και να ακούγονται περισσότερο οι φωνές τους, αλλά και να αντιταθούν στον λεγόμενο αντιτσιγκανισμό που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία μας. Θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω όλους και όλες που βρίσκεστε σήμερα εδώ, γιατί χτίσατε αυτή την εκστρατεία κατά του διαχωρισμού σε όλη την Ευρώπη και πραγματικά η θέση κάθε μία από εσάς έχει συμβάλει με τον τρόπο της στο να αντιμετωπίσουμε αυτές τις ανισότητες και πρέπει να είστε πάρα πολύ περήφανες για τους εαυτούς σας. Χωρίς αμφιβολία αυτός ο ακτιβισμός θα γεννήσει ένα debate και θα σας βοηθήσει να γίνετε κι εσείς οι ίδιες οι φωνές των δικαιωμάτων. Έτσι λοιπόν αυτός ο κύκλος είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να ξεκινήσουν πάρα πολλές αλλαγές κοινωνικού τύπου και να έχουμε περισσότερη κοινωνική δικαιοσύνη στην οποία κάθε γυναίκα θα έχει τη δική της δυνατή θέση. Και σήμερα σε αυτά τα debate θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε γυναίκες που θα μοιραστούν μαζί μας τις εμπειρίες τους για να ξεκινήσουμε και να συνεχίσουμε να ενδυναμώνουμε αυτόν τον διάλογο και αυτήν την συλλογική φωνή μας. Επίσης θα υπάρξει ένα πολύ σημαντικό θέμα στο τραπέζι, η ρητορική μίσους, ένα θέμα το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε και να καταδικάσουμε. Το Δημαρχείο της Βαρκελόνης πάντα θα είναι σε αυτόν τον αγώνα ένας σύμμαχος και ένα μοντέλο στο οποίο η πολυπολιτισμικότητα είναι ένας πολύ σημαντικός πυλώνας, στον οποίο θα ξεκινήσουμε για να οικοδομήσουμε μια κοινωνία στην οποία όλες και όλες μπορούμε να ενδυναμωθούμε. Θα ασχοληθούμε λοιπόν με πολλούς συλλόγους, ώστε η πόλη της Βαρκελόνης να γίνει ένα πολύ σημαντικό σημείο έναρξης. Θα επικεντρωθούμε σήμερα με ένα πολύ σημαντικό θέμα και θα μας μιλήσει ένα πολύ σημαντικό άτομο που έχει ασχοληθεί με τα κοινωνικά δικαιώματα. Είναι μια φιγούρα κλειδί όσον αφορά τη διεθνή παρουσία των ανθρώπινων δικαιωμάτων και πραγματικά πιστεύουμε ότι μόνο μέσα του σεβασμού μπορούμε να κερδίσουμε τους άλλους ανθρώπους και να κατανοήσουμε ότι και τα δικά τους δικαιώματα έχουν αξία. Μόνο μέσω του σεβασμού. Μιλούμε για την ηθική, για την για τα πολυπολιτισμικά δικαιώματα και πολλά άλλα παραδείγματα. Τα ανθρώπινα δικαιώματα πρέπει να είναι πάνω από οποιοδήποτε πολιτικό debate και η δημοκρατία είναι το μόνο σύστημα που έχει αποδειχθεί από αρχής των αιώνων ότι μπορεί να βοηθήσει στον διάλογο και στην εξάλειψη των ανισοτήτων. Όλα αυτά που εμποδίζουν την προσωπική ανάπτυξη των ανθρώπων, αλλά και της κοινωνίας συλλήβδην. Ας μην ξεχνάμε ότι η συνεργασία μας είναι η καλύτερη μας δύναμη. Οπότε, σας ευχαριστώ εκ νέου κάθε μία από εσάς για την δική σας δέσμευση. Έχουμε στα χέρια μας την ικανότητα να αλλάξουμε
Οπότε ας συνεχίσουμε να δουλεύουμε ώστε κάθε βήμα μας να μας πλησιάζει περισσότερο στην αλλαγή. Ως γυναίκες έχουμε το κλειδί να αλλάξουμε τον κόσμο και πρέπει να ακουστούμε. Σας ευχαριστώ. Πολύ καλησπέρα σας. Σήμερα είναι μαζί μας ο Φερνάντο Μαθίας Σαράντα, ο οποίος είναι ο Διευθυντής της Γενικής Διεύθυνσης Ισότητας Μεταχείρισης. Γεια σας και καλησπέρα σε όλους. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριοι παρευρισκόμενοι, κυρίες και κύριοι, συνάδελφοι, πρώτα απ' όλα θα ήθελα να χαιρετήσω όλους όσους βρίσκεστε εδώ σήμερα και όλους τους παρευρισκόμενούς μας. Σας καλωσορίζω, με συγχωρείτε, από όλες τις χώρες, από τη Ρουμανία, την Ελλάδα, την Ουγγαρία. Οπότε θα συνεχίσω λέγοντας ότι είμαι πολύ περήφανος που βρίσκομαι σήμερα εδώ για να μιλήσω για το θέμα αυτό. Ως Γενικός Διευθυντής Ισότητας Μεταχείρισης και πραγματικά επειδή πρόσφατα έλαβα αυτό τον τίτλο και ως άτομο Ρωμά, χαίρομαι πάρα πολύ που συμμετέσχω σε αυτή την εκδήλωση και ιδιαίτερα λόγω της καταγωγής μου. Είμαι η γιος μιας γυναίκας Ρωμά, είμαι περήφανος γι' αυτό και είμαι πολύ ενθουσιασμένος που θα μοιραστώ σήμερα μαζί σας την πολύ σημαντική εκδήλωση. Χαίρομαι πολύ που βρίσκεστε κυριολεκτικά στην πρώτη γραμμή των πολιτικών και των μέτρων που λαμβάνονται για τις γυναίκες Ρωμά. Χαίρομαι πολύ για τις προηγούμενες συναντήσεις που είχατε, για τους συλλόγους επίσης Ρωμά που υπάρχουν εγώ στην Βαρκελόνη και για το project φυσικά, το συγκεκριμένο, το Roma Connect. Δυστυχώς όμως πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να θέσουμε τις βάσεις για πολύ σημαντικές ιδέες. Όπως ανέφερε προηγουμένως η Αντιδήμαρχος, θα επικεντρωθούμε στις γυναίκες Ρωμά. Είναι μια όμως πολύ ρομαντική ιδέα ότι μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο, αλλά ας μην ξεχνούμε ότι οι γυναίκες είναι αυτές οι οποίες λαμβάνουν και τις περισσότερες διακρίσεις εντός της κοινωνίας. Έχουμε επίσης 8 στις 10 νεαρές γυναίκες μέχρι 25 χρονών, οι οποίες έχουν να αντιμετωπίσουν τις περισσότερες διακρίσεις και αυτό εμποδίζει, φυσικά αποτελεί ένα εμπόδιο για την προσωπική τους ανάπτυξη. Μιλώντας για το θέμα της εργασίας και πολλές από αυτές για να βρουν μια δουλειά πρέπει να κρύψουν την καταγωγή τους. Σκεφτείτε επίσης ότι 4 στις 10 οικογένειες δεν μπορούν να νοικιάσουν ένα σπίτι λόγω της καταγωγής τους. Άρα λοιπόν υπάρχει και θέμα όσον αφορά την πρόσβαση στην κατοικία. Τώρα λοιπόν σε αυτό το πολιτικό πλαίσιο, το οποίο είναι πάρα πολύ ανησυχητικό, παρατηρούμε επίσης την αύξηση της ρητορικής μίσους και ιδιαίτερα μεταξύ των ομάδων της ακροδεξιάς και γι' αυτό μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να μιλήσουμε για την ίση μεταχείριση των ανθρώπων. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό το project αυτό, γιατί θα μιλήσει για τον αντιτσιγκανισμό και για άλλα σημαντικά θέματα. Και εγώ προσωπικά ως Γενικός Διευθυντής Ισότητας θέλω να σας γνωστοποιήσω ότι από την πλευρά της κυβέρνησης της Καταλωνίας, της Generalitat, θα εργαστούμε και εργαζόμαστε ακούραστα για να μπορέσουμε να προωθήσουμε αυτές τις σημαντικές προσπάθειες
κατά του αντιτσιγκανισμού. Χρειαζόμαστε όμως βέβαια και από άλλους φορείς και ομάδες για τους ανθρώπους Ρωμά. Χρειαζόμαστε λοιπόν την βοήθειά τους. Θα έχουμε ειδικά σχέδια και ειδικά μέτρα για να αντιμετωπίσουμε προβλήματα όπως η ρητορική μίσους και φυσικά θα επιμείνουμε σε πολιτικές κατά του ρατσισμού με σκοπό όλες οι πολιτικές θα έχουν αυτό το πρόσωπο το αντιρατσιστικό. Και μιας που βρισκόμαστε στο Δημαρχείο της Βαρκελόνης και αυτό είναι το σπίτι σας, μας ενδιαφέρει αυτή η πολύ σημαντική συνεργασία μεταξύ του Δημαρχείου και μεταξύ της Επιτρόπου, η οποία έχει αναλάβει να απαντήσει σε τέτοιου είδους ερωτήσεις και φυσικά όλα αυτά δεν θα ήταν δυνατά χωρίς τη δική σας συμμετοχή. Πρέπει λοιπόν να μας αναφέρετε τι είναι αυτό που χρειάζεστε κάθε στιγμή. Αυτά είχα να πω από πλευράς μου και σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα λόγια σας, αξιότιμε κύριε Φερνάντο Μαθία Σαράντα, και τώρα θα συνεχίσουμε με την κυρία Σαντιάγο, η οποία θα μας καλωσορίσει από πλευράς της Ένωσης Γυναικών Ρώμα. Καλησπέρα σε όλους σας. Αρχικά, από την Ένωση Γυναικών Ρωμά θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την αξιότιμη κυρία Μαρία Εουχένια για τα λόγια της και τον αξιότιμο κύριο Φερνάντο Μαθία Σαράντα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις δικές σας παρεμβάσεις. Θέλουμε λοιπόν να ευχαριστήσουμε επίσης το Δημαρχείο της Βαρκελόνης που μας πρόσφερε αυτόν τον εμβληματικό χώρο για να κλείσουμε την εκδήλωσή μας. Ευχαριστούμε επίσης πολύ όλες τις γυναίκες Ρωμά που έκαναν πράξη αυτό το project, σε όλους τους ανθρώπους που σήμερα βρίσκεστε μαζί μας, όσοι βρίσκεστε εδώ μαζί μας, διαζώσεις, αλλά και όσοι μας συντροφεύετε ψηφιακά. Θέλουμε επίσης να ευχαριστήσουμε τις γενναίες συναδέλφους και οι οποίες θα μοιραστούν μαζί μας αργότερα στην Στρογγυλή Τράπεζα τις εμπειρίες τους. Ελπίζουμε αυτή η εκδήλωση να δώσει σε όλους και σε όλες επιχειρήματα για να μπορέσουμε να γίνουμε όλοι σύμμαχοι κατά του αντιτσιγκανισμού. Άρα λοιπόν θέλω να αναφέρω κάτι πολύ σημαντικό. Όταν από την δική μας ένωση καταφέραμε να κάνουμε όνειρο ένα πρώτο διεθνές συνέδριο γυναικών Ρωμά. Πάνω από 300 γυναίκες Ρωμά από όλο τον κόσμο μαζευτήκαμε στη Βαρκελόνη για να μιλήσουμε για την εκπαίδευση, μεταξύ άλλων, και να μιλήσουμε για το τι είναι αυτό που μας εμποδίζει να προχωρήσουμε. Αυτό είναι ο αντιτσιγκανισμός. Αυτό έγινε στις 8 Οκτωβρίου του 2010 και γι' αυτό το λόγο σήμερα, πάλι 8 Οκτωβρίου, κλείνουμε αυτή την ημερομηνία, την δική μας εκδήλωση. Γιατί αυτή η ημερομηνία είναι πολύ σημαντική για εμάς. Είναι τιμή μας να σας έχουμε όλους και όλες εδώ μαζί μας, γιορτάζοντας το τέλος αυτού του project, του Roma Connect. Σας ευχαριστούμε που μας συνοδεύσατε σήμερα το απόγευμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα λόγια σας και τώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε και επίσημα το συνέδριο. Θα περάσουμε στο πρώτο κομμάτι που λέγεται Roma Connect και ρητορική. Θα παρουσιάσει η κυρία Λένα Ντεμποτόν, η οποία θα είναι μαζί μας για την παρουσίασή της. Ευχαριστούμε πολύ και πάλι την Generalitat, την κυβέρνηση της Βαρκελόνης, η κυρία Λένα Ντεμποτόν έχει εμπειρία στο θέμα αυτό. Έχει συμμετάσχει σε πάρα πολλά συνέδρια σχετικά με την
πολυπολιτισμικότητα, θα μιλήσει σήμερα για τα social media και πώς να μειώσουμε την βία και τη ρητορική μίσους. Επίσης, στη συνέχεια θα έχουμε μαζί μας τον κύριο Σαντιάγο, ο οποίος θα μας μιλήσει για το project Roma Connect και θα έχουμε επίσης και το θέμα των γυναικών Ρώμα. Ας ξεκινήσουμε. És un enorme plaer, privilegi, un honor haver rebut aquesta invitació des de la Drom Καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη μου τιμή να έχω λάβει αυτή την πρόσκληση για να συμμετέχω σε αυτή την εκδήλωση από μια ένωση η οποία εργάζεται εδώ και τόσα πολλά χρόνια για να παρέχει ευκαιρίες, για να καταπολεμήσει, να αγωνιστεί εναντίον των διακρίσεων, εναντίον των γυναικών, των κοριτσιών. Είναι μία από τις κοινότητες στην Ευρώπη που υφίστανται τις περισσότερες διακρίσεις, οπότε να καλησπερίσω τα μέλη των οργανώσεων, όλους όσους μας συνοδεύουν. Εγώ από το Πανεπιστήμιο, από την ακαδημαϊκή οπτική γωνία, εργάζομαι εδώ και πολλά χρόνια και εγώ ίδια αποτελώ μέρος μιας μειοψηφίας εθνοτικής, θρησκευτικής, η οποία υφίσταται διακρίσεις και ξέρω από πρώτο χέρι πολλά πράγματα που μπορώ να μοιραστώ μαζί σας. Αυτό που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι μια σειρά από εμπειρίες, όχι απλώς για να κάνουμε μια διάγνωση της ρητορικής του μίσους, γιατί έχουμε πλήρη επίγνωση γι' αυτού, αλλά για να προσφέρουμε κάποια στοιχεία και κάποιες εναλλακτικές για να να ξεπεράσουμε αυτή τη ρητορική. Και όπως λέει και ο τίτλος της εισήγησής μου, πώς να ενισχύσουμε αυτή την ρητορική upstander, μια ρητορική δηλαδή γενναιότητας, η οποία προλαμβάνει τη ρητορική μίσους. Όπως ξέρουμε, ζούμε σε κοινωνίες με πολύ μεγάλη διαφορετικότητα, με πολύ μεγάλη ποικιλία, αλλά και στυλ ζωής, οικογενειών και όλα αυτά προφανώς θα συνοδεύονται με συγκρούσεις, διαφορές. Χρειαζόμαστε λοιπόν πάνω απ' όλα το διάλογο και τη συνένεση για να επιλύουμε όλες αυτές τις διαμάχες. Έχω λοιπόν εδώ, μνημονεύω μία από τις φράσεις του Ραμόν Φλέτσα, στο οποίο στο έργο του «Κοινωνία Διαλόγου» υπάρχουν μόνο δύο τρόποι οργάνωσης των ανθρωπίνων σχέσεων. Ο διάλογος ή η βία. Αν βρει κανείς έναν τρίτο δρόμο, μπορούμε να το συζητήσουμε, αλλά αν το δούμε όμως στην ουσία του, υπάρχει ή ο διάλογος ή η βία. Γιατί λοιπόν να μην τον πραγματοποιήσουμε, αφού είναι κάτι τόσο απλό? Βλέπουμε πόσα προβλήματα όμως υπάρχουν. Οι στόχοι της αειφόρου ανάπτυξης, ο στόχος 10, εκεί μιλάει για τη μείωση των ανισοτήτων, όπου μιλάει εκεί για το πώς μπορούμε να προλαμβάνουμε τη ρητορική μίσους που αφορά τις πιο ευάλωτες κοινωνικές ομάδες. Από την πανδημία και μετά έχουμε όλο ένα και μεγαλύτερη αύξηση και ένταση της ρητορικής μίσου, αλλά και δείγματα που μας προσφέρουν εναλλακτικές σε αυτή την ρητορική μίσους. Η κοινωνία μας απαιτεί από εμάς, από το Πανεπιστήμιο, μέσα και στοιχεία για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε αυτή τη ρητορική μίσου. Εδώ έχουμε κάποια στοιχεία, θα αναφερθώ εδώ σε κάποια δεδομένα, τα στοιχεία που έχουμε μπροστά μας. Εδώ βλέπουμε τις τελευταίες εκθέσεις της μονάδας εγκλημάτων μίσους ή της οργάνωσης Save the Children από πολλούς οργανισμούς. Εκεί βλέπουμε λοιπόν ότι το μεγαλύτερο μέρος των εγκλημάτων υποκινούνται από ρατσισμό και ξενοφοβία. Τα πιο χρησιμοποιημένα μέσα είναι τα κοινωνικά δίκτυα, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και άλλα διαδικτυακά κανάλια, φτάνει στο 45% και μόνο το 1 από κάθε 10 θύματα εγκλήματος μίσους φτάνει να καταγγείλει.
Θα πρέπει λοιπόν να αναρωτηθούμε γιατί υπάρχει αυτός ο φόβος για να καταγγείλεις. Γιατί έχουμε δημιουργήσει μια κοινωνία στην οποία τα θύματα δεν νιώθουν επαρκώς συνοδευμένα έτσι ώστε να καταγγείλουν τη βία την οποία υφίστανται. Στα εγκλήματα αυτά, ένα επιπρόσθετο θέμα είναι ότι οι πιο νέοι αποτελούν πάνω από το 12,6% του πληθυσμού που έχει υποστεί περιστατικά που συνιστούν εγκλήματα και περιστατικά μίσους. Αυτά τα αγόρια και κορίτσια ξεκινούν όλο ένα και νωρίτερα στο διαδίκτυο, από τα χρονών και μετά. Είναι όμως γεγονός ότι τα κινητά τηλέφωνα είναι εδώ και θα πρέπει να συνοδεύουμε τα νεαρά άτομα έτσι ώστε να μην υφίστανται τη βία αυτή. Οι στρατηγικές της ρητορικής μίσους, συνοψίζοντας, έχουμε να κάνουμε με την απανθρωποποίηση του άλλου, της κοινότητας των Ρωμά, όταν μας κάνουν λόγο για τους ΜΕΝΑ, τους ασυνόδευτους νεαρούς, ασυνόδευτους νέους. Μια άλλη είδηση δεν μιλάει για την κοινότητα των Ρωμά, αλλά όλος ο κόσμος καταλαβαίνει ότι αναφέρεται, γιατί μιλάει θα λέγαμε, για κλάν, για οικογένειες. Μια στρατηγική λοιπόν ακολουθείται που είναι χαρακτηριστική όλης αυτής της ρητορικής μίσους, αυτή η διαρκής αναφορά στο εμείς απέναντι στους εαυτούς, η αποδοχή μη αποδεκτών αφηγηματικών πλαισίων, όπως παραδείγματος χάρη το μεταναστευτικό πρόβλημα. Και εδώ λοιπόν προσπαθεί να... Γιατί αν ξεκινάμε από την λογική ότι η μετανάστευση είναι πρόβλημα, τότε ήδη μας έχουν πράσει ένα πλαίσιο το οποίο δεν μπορεί να γίνει δεκτό. Τώρα, η βία στο διαδίκτυο. Αυτή η βία υπάρχει εντός και εκτός διαδικτύου. Θα πρέπει λοιπόν να εργαστούμε τόσο στο ίντερνετ όσο και εκτός αυτού. Απλά το διαδίκτυο το μεγεθύνει αυτό το φαινόμενο. Εκεί το υφίστανται 1 στους 5 ανηλίκους και 1 στους 3 ανηλίκους έχει προσβληθεί στο διαδίκτυο, έχει υποστεί αυτή τη βία. Γιατί αυτά τα θύματα τα οποία υφίστανται αυτά τα αυξημένα ποσοστά βίας δεν καταγγέλουν τα περιστατικά αυτά στην αστυνομία, δεν νιώθουν συνοδευμένα. Το ότι δεν το καταγγέλεις παρέχει ασυλία σε αυτούς που ασκούν τη βία. Γιατί δεν γίνεται αυτό? Από θα λέγαμε, τη βιβλιογραφία, από την επιστημονική θα λέγαμε θεώρηση, είναι σημαντικό να μιλήσουμε για το πρόσωπο upstander. Να περάσεις δηλαδή από το να είσαι ένας απλός θεατής της βίας, να είσαι ένα άτομο γενναίο, να περάσεις δηλαδή από bystander σε upstander. Υπάρχουν λοιπόν αυτές τα αντίθετα αφηγήματα τα οποία θα λέγαμε υιοθετούν αυτή τη ρητορική μίσους. Αυτή η τακτική λοιπόν του upstander που θέλουμε να προωθήσουμε παίρνει θέση, υποστηρίζει τα θύματα της βίας, τα υπερασπίζεται με τρόπο ένεργο και δεν στέκεται απλώς παρατηρητής. Μπορεί να γίνει, θα λέγαμε, από μια οπτική γωνία ιδιωτική ή μπορεί να γίνει και μια καταγγελία μέσα από τους ίδιους τους μηχανισμούς που θεσπίζουν οι ίδιες οι πλατφόρμες, έτσι, το Twitter, το Instagram. Η κάθε μία από αυτές τις πλατφόρμες έχει το δικό της μηχανισμό καταγγελίας. Αλλά μπορεί επίσης να γίνει δημόσια. Και οι δύο αυτές μορφές καταγγελίας είναι πολύ σημαντικές. Πρέπει να δούμε πώς μπορεί να γίνει αυτό δημόσια. Η επιστημονική κοινότητα τώρα τι μας λέει? Μας λέει ότι η ενεργή τοποθέτηση με το θύμα είναι απαραίτητη για την καταπολέμηση της ρητορικής μίσους. Και αυτό ακριβώς θέλει να κάνει το project αυτό, το έργο αυτό, είναι ακριβώς να δημιουργήσει δίκτυο για να καταπολεμήσουν.
Αυτό επίσης θα μπορεί να συμβαίνει και σαν παράδειγμα, να χρησιμεύσει και σαν παράδειγμα για άλλους χρήστες. Μπορεί αυτό να έχει και τα αντίθετα αποτελέσματα. Πρόσφατα στη Γερμανία έγινε μια έρευνα που δείχνει ότι το 40% του πληθυσμού έχει υπάρξει μάρτυρας ρητορικής μίσους και από αυτούς το 73% είναι νέοι, ηλικίας 18 έως 24 ετών. Επανερχόμαστε λοιπόν πάλι εδώ στο θέμα στην τεράστια, θα λέγαμε, τεράστιο ευάλωτο χαρακτήρα αυτής της ομάδας. Γιατί δεν αντιδρούν, γιατί δεν ξέρουν πώς να ενεργήσουν με ασφάλεια. Θα πρέπει λοιπόν να δώσουμε εμπιστοσύνη, να εμπνεύσουμε εμπιστοσύνη, να εμπνεύσουμε ασφάλεια. Γιατί αμφιβάλλει ο κόσμος αν θα βοηθήσει, να μην βοηθήσει, γιατί υπάρχουν αυτές οι αμφιβολίες για την έμφυλη βία. Πολλοί λένε ότι δεν βοηθούν από το φόβο των αντιπίνων. Δεν είναι για λόγους, θα λέγαμε, ενσυναίσθησης, είναι καθαρά από φόβο για τα αντίπινα. Υπάρχουν δύο project, το ένα είναι το Alreco και το άλλο είναι το Real Lab, στα οποία ηγείται το Ισπανικό Παρατηρητήριο κατά της ξενοφοβίας του Υπουργείου. Και εδώ θελήσαμε να πάμε λίγο παραπέρα από τη διάγνωση και να ταυτοποιήσουμε στη ρητορική μίσους ποια ρητορική upstander ήδη υπήρχε, έτσι ώστε να δώσουμε πιο κατάλληλα εργασία και για να καταπολεμήσουμε ακριβώς αυτή τη ρητορική μίσους. Στο δεύτερο μέρος, η ιδέα ακριβώς ήταν να ενισχύσουμε αυτή τη στρατηγική, αυτή τη ρητορική upstander. Αυτή η ρητορική upstander υπάρχεται επίσης έρχεται για να ενισχύσει τις στρατηγικές ρητορικής κατά της ρητορικής μίσους που υποκρίνεται από τον ρατσισμό, την ξενοφοβία, την Ισλαμοφοβία, τον αντισημιτισμό και τον αντιθεγανισμό. Γι' αυτό θα πρέπει να ενισχύσουμε αυτήν την κοινότητα, έτσι όπως υπάρχουν, θα λέγαμε, νομοθετικοί κανόνες και ρυθμίσεις σε ό,τι αφορά την έμφυλη βία. Χρειαζόμαστε εξίσου κανόνες και νομοθεσία η οποία θα προστατεύει από αυτή τη βία απομόνωσης εναντίον αυτών των ευάλωτων ομάδων. Χρειαζόμαστε, θα λέγαμε, επικοδομητικές ρητορικές και θελήσαμε να δώσουμε εργαλεία στους κυβερνοακτιβιστές, τους ακτιβιστές του διαδικτύου, έτσι ώστε θα λέγαμε να μην υποκύπτουν στην προσβολή, να διατηρήσουν ένα λόγο γενναίο, θαραλέο και χρησιμοποιώντας ένα λεξιλόγιο ελκυστικό. Μια ρητορική upstander, μια ρητορική όπως αυτής της Premier Nobel λογοτεχνίας, είναι μια από τις λίγες γυναίκες βραβείο Νόμπελ λογοτεχνίας. Πέρα από το βραβείο Νόμπελ, πήρε θέση κατά τη διάρκεια του ναζισμού, κατάφερε να σώσει πολλές ζωές ατόμων Ρωμά, Εβραίων κλπ. Και στη συνέχεια, κατά τη διάρκεια της Σοβιετικής εισβολής, βοήθησε με το Νόμπελ της την αντίσταση στον αγώνα της κατά της εισβολής αυτής. Και αυτό ήταν μια πραγματικά πολύ σημαντική βοήθεια. Λοιπόν, να δω πώς πάω από χρόνο, δεν θέλω να ξεπεράσω τον χρόνο μου, να περάσω μερικές διαφάνειες, τις προσπεράσω. Κάποια αποτελέσματα τώρα, αναλύοντας, θα λέγαμε, κάποιες ρητορικές, οι δημοσιεύσεις που περισσότερη επίδραση είχαν, περισσότερα retweet κλπ,
ήταν αυτές που περιλάμβαναν αποδεικτικά στοιχεία, δηλαδή δεδομένα, και αυτά τα οποία χρησιμοποιούσαν ένα λεξιλόγιο που καταφέρνουν, θα λέγαμε, ένα λεξιλόγιο που καταφέρνει να φρενάρει αυτή τη βία. Ήταν αυτός, θα λέγαμε, αυτές οι δημοψηφίσεις που είχαν τις περισσότερες επαναλήψεις. Και όλα αυτά δημιουργούσαν, θα λέγαμε, μια προστατευτική ασπίδα. Ένα παράδειγμα έτσι θα ήταν αυτό, έτσι το έχουμε παραφράσει για να μην μπορεί να το παρακολουθήσει, για να όπως βλέπετε, καταγγέλλεται εδώ η αθηγανοφοβία, η οποία πλήττει κορίτσια και οι οικογένειες Ρωμά, ένα σχολείο που είχε παραμελήσει την ασφάλεια ενός κοριτσιού Ρωμά και δεν είχε ειδοποιήσει την οικογένεια. Και η καταγγελία αυτού του γεγονότος έχει εκεί, θα λέγαμε, πάρει 84 like, έχει γίνει retweet 64 φορές, προκειμένου ακριβώς για να ενισχυθούν αυτές οι στάσεις, θα λέγαμε, οι θαραλέες εναντίον του αντιθυγανισμού. Τι εργαλεία έχουμε στη διάθεσή μας? Κάποια στοιχεία που έχουμε εδώ, χρειαζόμαστε εναλλακτική ρητορική και για να θα κάνουμε ορατές, θα λέγαμε, τις θετικές εμπειρίες. Όταν απαντάμε σε μια δημοσίευση, θα πρέπει να αξιολογήσουμε εκεί τον αριθμό των ακολούθων που έχει κάποιος που το κάνει, έτσι, αν έχει λίγους, πολλούς κλπ. Γιατί αν έχει λίγους, δεν χρειάζεται να απαντήσεις, θα λέγαμε, στον ίδιο. Μπορούμε να απαντήσουμε στο δικό μας το προφίλ, προκειμένου να μην του δώσεις περισσότερη αρδότητα από αυτή που ήδη έχει. Γιατί αν έχει και λίγους ακολούθους, δεν θα αξίζει τον κόπο να, θα λέγαμε, να τσακωθείς μαζί του. Έτσι μπορούμε να το αδιαφορήσουμε πλήρως. Να δημιουργήσουμε λοιπόν, να ενισχύσουμε λοιπόν στα συναισθήματα, στην συναίσθηση. Δεν θα πείσουμε έναν επαγγελματία hater, αλλά υπάρχουν, θα λέγαμε, κόσμος οι οποίοι έχουν αμφιβολίες, αλλά και στους οποίους αν δώσεις κάποια στοιχεία, αν τα δώσεις με έναν τρόπο που δεν θα είναι προσβλητικός, θα είναι έτσι ευγενικός, αλλά θαραλέος, ένας τρόπος, θα λέγαμε, καλός είναι απλώς να κάνεις ένα retweet ή να κάνεις like. Και είναι σημαντικό λοιπόν όταν απαντάς, θα πρέπει να κοιτάξεις στο διαδίκτυο πριν να απαντήσεις και να βρεις μια ασπίδα, γιατί όταν εσύ απαντήσεις θα δεχτείς σχόλια. Το δίκτυο λοιπόν εκεί θα σε προστατεύσει και θα αφήσει σε μειονότητα, σε μειοψηφία τη ρητορική του μίσης. Περιστασιακά τώρα, μπορεί να είναι σε κάποιο βίντεο παιχνίδι κλπ. Εδώ μπορεί να δημιουργήσεις ένα avatar. Πάντα avatar. Και ολοκληρώνω, έτσι ακριβώς ξεκίνησα με τη φράση αυτή του Ραμόν Φλέτσα, που είναι μια σκέψη πολύ σημαντική σε σχέση με τη ρητορική του μίσους, και θα το διαβάσω. Τα δικαιώματα κατακτώνται μέσω του διαλόγου συμπεριλαμβανομένων των αρχικών διαφωνίων και της ενίοτε πολύ δύσκολης διαδικασίας επίτευξης συμφωνίων, αποφεύγοντας και προβλέποντας κάθε πιθανή βία. Στην πραγματικότητα υπάρχουν μόνο δύο τρόποι οργάνωσης των ανθρώπινων σχέσεων. Ο διάλογος ή η βία. Ο διάλογος είναι ο μόνος τρόπος για την εξάλειψη της βίας. Ευχαριστώ πολύ. ¿Se oye? Sí, vale. Ακούγομαι. Como estamos aquí celebrando la conferencia final del proyecto europeo Roma, Καθώς σήμερα το Roma Connect ολοκληρώνεται, θα θέλαμε να κάνουμε μία περίληψη σχετικά με το τι είναι αυτό το project. Το project αυτό διήρκησε 2 χρόνια. Υπήρχε ένας προϋπολογισμός, 200.000 ευρώ περίπου,
και το 90% ήταν χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Γυρίζω πίσω. Το project αυτό έχει ως στόχο να παλέψει ενάντια του αντιτσιγανισμού και να φέρει πολύ κοντά τις γυναίκες. Και από γυναίκες από την Ελλάδα, τη Ρουμανία, την Καταλωνία και την Ισπανία γενικότερα και την Ουγγαρία. Όπως βλέπετε στην παρουσίαση, έχουμε τους λεγόμενους εταίρους, οι οποίοι έχουν συμμετάσχει στο project αυτό για να δημιουργηθεί η στρατηγική κατά του αντιτσιγκανισμού. Έχουμε την εναλλακτική καινοτομία ανάπτυξης από την Ελλάδα, την Αμρίτα, το Instituto Intercultural από την Τιμισόαρα της Ρουμανίας και την Ένωση Γυναικών Ρωμά από την Ισπανία. Πώς γεννήθηκε λοιπόν αυτό το project? Το Roma Connect γεννήθηκε γιατί σε πολλά επίπεδα είχαμε γυναίκες Ρωμά, οι οποίες συμμετείχαν σε φορείς, στον περίγυρό μας και μοιράζονταν μαζί μας περιπτώσεις διαχωρισμού και διάκρισης σε πολλούς τομείς. Και θέλαμε να κάνουμε κάτι γι' αυτό, προκειμένου το πρόβλημα αυτό να μειωθεί ή να σταματήσει. Με τη δημιουργία αυτής της στρατηγικής καταφέραμε να μιλήσουμε στην κοινωνία, να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε αυτές τις πράξεις οι οποίες συνδέονται με τον αντιτσιγκανισμό και την κοινωνία συλλήβδην. Και αυτές οι εντυπώσεις έχουν μια πολύ αρνητική εντύπωση στην κοινωνία, πολλές φορές λόγω άγνοιας των ανθρώπων. Είχαμε λοιπόν τις συντρόφισσές μας από τις διάφορες χώρες που ανέφερα πριν και ξεκινήσαμε λοιπόν να έχουμε μία επικοινωνία μαζί τους προκειμένου αυτό το project να γίνει και δικό τους. Υπήρχαν επίσης διάφορες συναντήσεις, διαζώσεις με τις γυναίκες. Θέλαμε να δώσουμε φωνή στο project αυτό, να το οπτικοποιήσουμε. Υπήρχαν λοιπόν διάφορες συναντήσεις, θα σας αναφέρω μερικές, με θέματα στερεότυπα, τον αντιτσιγκανισμό, τις δημόσιες αφηγήσεις, νομοθεσία σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο και όλα αυτά έχουν μια πολύ σημαντική θέση, γιατί αυτό το project θέλει να αλλάξει την εθνική και ευρωπαϊκή νομοθεσία. Άρα λοιπόν, προκειμένου να προτείνουμε νομοθεσία, πρέπει πρώτα να γνωρίζουμε τη νομοθεσία που αφορά τους Ρωμά. Και όχι μόνο γιατί πολλές διαβάσαμε για πρώτη φορά ποιοι είναι οι νόμοι που αφορούν τους Ρωμά, αλλά καταλάβαμε ότι η νομοθεσία είναι το εργαλείο το οποίο έχει μία πολύ μεγάλη φωνή και πρέπει να ξεκινήσουμε να την μοιραζόμαστε και με άλλες γυναίκες. Αυτές είναι μερικές φωτογραφίες από τις συναντήσεις που είχαμε. Είναι το δίκτυο γυναικών που αφορά το project αυτό. Βλέπετε λοιπόν πολλές διαφορετικές συναντήσεις που είχαμε μαζί τους. Δουλέψαμε λοιπόν μαζί και έγιναν επίσης και κάποιες ομάδες. Οι γυναίκες από τη Ρουμανία με τις δικές τους συντρόφισσες, το ίδιο και οι Ελληνίδες. Θεωρήσαμε λοιπόν ότι ήταν πολύ σημαντικές αυτές οι συναντήσεις για να δούμε πώς μπορούμε να προωθήσουμε την καμπάνια αυτή. Τώρα, το project αυτό φυσικά, όπως είπαμε, αποτελείται από πολλές γυναίκες Ρωμά. Ας βάλουμε ένα παράδειγμα εδώ αυτές τις γυναίκες σε κρατικό επίπεδο.
από διάφορες γωνιές της Καταλωνίας και της Ισπανίας. Έχουμε την Ταραγώνα, διαφορετικές περιοχές της Βαρκελόνης, τη Ζιρόνα, το Σανταντέρ στη Βόρεια Ισπανία. Τώρα, το υλικό και το περιεχόμενο. Μόλις λοιπόν μαζέψαμε αυτές τις ιστορίες των γυναικών που υπέστησαν διακρίσεις, τι θέλαμε λοιπόν να οπτικοποιήσουμε? Θέλαμε λοιπόν να πούμε τις ιστορίες αυτές και να δούμε τι θέμα είχαν διαλέξει να μας διηγηθούν. Εδώ λοιπόν τα βίντεο βρίσκονται στο κανάλι μας στο YouTube, στα social media. Νομίζω ότι έχω τρέξει λίγο. Και εδώ είναι η επίδραση που είχε το project αυτό. Έχουμε λοιπόν κριτικές από κάποιες από τις γυναίκες. Πολλές γυναίκες αναφέρθηκαν επίσης στις συναντήσεις που είχαμε και μας ανέφεραν ότι δεν ήταν απλώς συναντήσεις, αλλά τους βοήθησαν να πάρουν δύναμη. Και επίσης διαπιστώσαμε ότι πολλές γυναίκες Ρωμά δούλευαν για τον ίδιο σκοπό. Είχαν λοιπόν τους ίδιους στόχους. Και όπως μας λέει εδώ η Ειρήνη από την Ελλάδα, είναι πάρα πολύ χαρούμενη. Είναι πραγματικά πολύ όμορφο ότι μπορώ να μοιράζομαι με άλλες γυναίκες τις εμπειρίες που είχα. Είναι ένα project ενδυνάμωσης. Και ολοκληρώνουμε από την Κατερίνα, επίσης από την Λάρισα, η οποία είναι πρόεδρος της Ένωσης Διαμεσολαβητών. Είναι πάρα πολύ χαρούμενη που συμμετείχε στο project και στο βίντεο της εκστρατείας, γιατί είναι σημαντικό ότι μπορούμε έτσι να παλέψουμε ενάντια των στερεότυπων των γυναικών Ρωμά. Και αυτά είναι από εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τώρα θα ήθελα να δώσω το λόγο σε κάποια από εσάς η οποία μπορεί να έχει κάποια ερώτηση. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να ρωτήσει οτιδήποτε. Ελάτε, τρέπεστε. Εδώ πίσω υπάρχει μία ερώτηση. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το μεγάλο έργο, για όλα αυτά που μας δείχνετε. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να έχουμε αυτού του ίδιου στις θεματικές. Θα ήθελα να ρωτήσω λοιπόν την κυρία Σαντιάγκο. Είδα φωτογραφίες που έχετε στα social media σας και εκτός από όσους συμμετέχουν από την Ελλάδα, τη Ρουμανία και δεν θυμάμαι τι άλλη χώρα αναφέρατε, υπάρχουν και άτομα από την Ισπανία, σωστά? Θέλω να σας πω κάτι παραπάνω για αυτό, για αυτή την ένταξη, τη συμμετοχή άλλων γυναικών, γυναίκες οι οποίες δεν έχουν την ευκαιρία να βρίσκονται εδώ σήμερα μαζί μας και βρίσκονται στα σπίτια τους. Δεν ξέρω αν μπορείτε αυτό να το εξηγήσετε λίγο παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτησή σας. Υπήρχαν γυναίκες Ρωμά από διαφορετικές γωνιές της Καταλωνίας, όπως είπα πριν, από τη Ζιρόνα, την Ταραγώνα, την Βαρκελόνη. Και ναι, έχουμε γυναίκες
στο δίκτυό μας, οι οποίες είναι από την Θαραγώθα και από το Σανταντέρ. Και φυσικά στις συναντήσεις αυτές οργανώνουμε και δραστηριότητες. Οι ίδιες προτείνουν τις δικές τους ιδέες, οι οποίες φυσικά είναι καλοδεχούμενες και έπειτα στη συνέχεια αξιολογείται αυτό που οι ίδιες θεωρούν πιο σημαντικό και έπειτα μας διηγήθηκαν καταστάσεις που αφορούν διακρίσεις. Και ναι, είναι γυναίκες οι οποίες δεν έχουν λάβει κάποια εκπαίδευση, οι οποίες όμως έχουν συμβάλει στο project. Κάποιος άλλος ο οποίος έχει κάποια άλλη ερώτηση? Θα ήθελα να ξέρω επίσης, γιατί εγώ είμαι από την Ανταλουσία και εκεί υπάρχουν αρκετές γυναίκες Ρωμά. Στη Γρανάδα λοιπόν, στην Ανταλουσία, έχετε κάποια ομάδα που συμμετέχει μαζί σας? Και εγώ γνωρίζω πολύ κόσμο εκεί που έχει καταγωγή Ρωμά. Σε αυτό το project σκέφτομαι, έχουμε φυσικά γυναίκες οι οποίες έχουν ρίζες στην Ανταλουσία, αλλά στον φορέα μας έχουμε πράγματι πολλές γυναίκες από την Ανταλουσία, από τη Γρανάδα που αναφέρατε, από την Αλμερία και από άλλα μέρη της Ανταλουσίας. Κάποια άλλη ερώτηση? Ναι, παρακαλώ. With this project, we created some video materials about the experience of the Roma women across. Με αυτό το project έχουμε δει μια σειρά από εμπειρίες που αντικατοπτρίζουν ακριβώς τις εμπειρίες των γυναικών Ρώμα. Και μία από τις μεγάλες ανησυχίες, έτσι όπως εκφράστηκαν από τις διάφορες χώρες, είναι ότι αυτές οι γυναίκες αντιμετωπίζουν το ρατσισμό online. Βλέπουμε το ρατσισμό στις διάφορες πλατφόρμες, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και αναρωτιέμαι αν υπάρχει κάποιο εργαλείο για να καταπολεμήσεις αυτό το ρατσισμό online. Αν μπορούμε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να ζητήσουμε από τις πλατφόρμες αυτές, από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, να αναλάβουν τις ευθύνες τους σε σχέση με την καταπολέμηση του ρατσισμού μέσα από αυτές, πέρα από το να καταγγέλουμε το περιεχόμενο που υπάρχει σε αυτές που κυκλοφορεί εκεί. Αυτό είναι το ερώτημα, ίσως να το απευθύνω στη Λένα Ντεμποτών. Δεν άκουσα, λέει, τη μετάφραση, λέει, η συγγήτρια. Οπότε τώρα η συντονίστρια εκεί της μεταφράζει ξανά την ερώτηση, μεταφέρει την ερώτηση, προκειμένου να απαντήσει. Πέρα, δηλαδή, για το θέμα αυτό, αν υπάρχει κάποιος τρόπος, δηλαδή, να παρέμβουμε, αν μπορούμε να παρέμβουμε σε αυτά τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, διάφορες πλατφόρμες, για να καταπολεμήσουμε το ρατσισμό. Ναι, θεωρητικά ναι, υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Εμείς έχουμε απευθύνει καταγγελίες στις πλατφόρμες όπου έχουν δημιουργηθεί, έχουν υπάρξει τέτοιες σημάδια διάκρισης, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε λάβει καμιά απάντηση έως τώρα. Έχουμε κάνει, θα λέγαμε, μια λυσίδα αντιδράσεων, όταν έχουμε δει βίντεο ή σχόλια τα οποία είναι, θα λέγαμε, προσβλητικά ή πραγματικά δεν ξέρω πώς και να τα χαρακτηριστήσω ακριβώς, αλλά μίσους ή ό,τι και να πεις λίγο είναι για αυτά τα βίντεο. Λοιπόν, έχουμε δημιουργήσει λοιπόν μια αλυσίδα και καταγγέλθηκαν τα βίντεο αυτά, τα μοιραζόμασταν και μέχρι που το απέσυραν το βίντεο αυτό. Ναι, το έχουμε καταφέρει να το κάνουμε. Μέχρι εκεί έχουμε φτάσει. Δεν ξέρω αν η Λένα θέλει να πει κάτι σχετικά με αυτό. Ναι, ακριβώς αυτό που
σχολίασε. Οι πλατφόρμες οι ίδιες έχουν τους δικούς τους μηχανισμούς καταγγελίας. Πολλές φορές έχουν εξαιρετική βραδύτητα, αλλά σε αυτό το παράδειγμα όμως ήταν πάρα πολύ σαφής διάδεση. Όταν αυτή η ομάδα αντέδρασε ομαδικά, αλυσίδωτα, τελικά το βίντεο αποσύρεται ή ένας λογαριασμός κλείνει. Το project απέδειξε ότι όταν δημιουργείται αυτό το δίκτυο, πέρα από την ενίσχυση, την ενδυνάμωση των κοινοτήτων που είναι θύματα αυτών των δράσεων, πέρα από την ενδυνάμωση τους δημιουργεί και μια προστατευτική ασπίδα. Καταφέρνουμε λοιπόν να αποσυρθεί αυτό το περιεχόμενο μίσους από τα δικτύα και αυτό επιτρέπει να φρενάρουμε και άλλα άτομα να διαδώσουν αυτές τις δημοσιεύσεις μίσους. Αυτή η εμφάνιση λοιπόν της ρητορικής upstander αποτρέπει την αντίστροφη κίνηση της ρητορικής του μίσους. Όταν δημιουργούμε δίκτυο, όταν δημιουργούμε αυτή την αλυσίδωτη αντίδραση, τότε δημιουργείται και αυτή η ασπίδα. Αυτές οι γυναίκες δεν διαμαρτύρονται, αλλά το προλαμβάνουν και βάζουν μπροστά τις θετικές τους εμπειρίες σαν ομάδες, σαν σύνολα. Άλλη ερώτηση. Ευχαριστώ για την απάντησή σου, Λένα. Θα ήθελα να ξέρω αν μέσω του δικτύου ή της ομάδας στήριξης αν γίνονται εργαστήρια κατάρτισης στα πιο νεαρά κορίτσια για να τους δοθούν τα εργαλεία σε ποιον μπορεί να απευθυνθούν και πώς μπορούν να απευθυνθούν όταν δέχονται αυτές τις επιθέσεις μίσους. Δεν ξέρω ποια από τις δύο θέλει να απαντήσει. Ναι, μέσα από τις συμμετέχουσες στο project αυτές είναι κορίτσια, πάρα πολύ νεαρά κορίτσια, τα οποία έχουν δεχθεί, έχουν πάρει αυτή την κατάρτιση, όπου λέμε πώς μπορεί να καταγγείλει, έχουν γίνει συνεδρίες, όπου εξηγούνται οι μηχανισμοί που υπάρχουν στην Καταλωνία για να γίνουν κάποιες καταγγελίες και ποιες ήταν οι διαδικασίες που ακολουθούνταν. Αργότερα θα σας δείξουμε και μια σύνοψη στα βίντεο που έγιναν όλες τις γυναίκες της εκστρατείας αυτής. Θα δείτε ότι έχουμε μαζί μας πολύ νεαρά κορίτσια που θέλησαν να βγουν στο βίντεο, που δέχτηκαν αυτή την κατάρτιση, όπως και τα υπόλοιπα μέλη. Μια άλλη ερώτηση που ήταν εκεί πίσω, αν έχετε την καλοσύνη, και μετά θα δούμε το βίντεο. Εγώ θέλω να κάνω ένα ερώτημα σε σχέση με τις καταγγελίες και νομίζω ότι μιλάω και εξ ονόματος των υπηρεσιών κατά των διακρίσεων του Δήμου της Βαρκελόνης. Ξέρουμε ότι ο πληθυσμός των Ρωμά είναι αυτός που υφίσταται τις μεγαλύτερες διακρίσεις με διαφορά. Άρα λαμβάνουμε όμως και τις λιγότερες καταγγελίες. Δεν ξέρω αν έχετε δουλέψει πάνω σε αυτό, αν έχετε μιλήσει για το για ποιο λόγο δεν γίνονται καταγγελίες και αν έχετε εξηγήσει τους μηχανισμούς εκτός των πλατφορμών που υπάρχουν, δηλαδή γιατί μέσα από την υπηρεσία της κυβέρνησης καταναλίας ή μέσα από την υπηρεσία του Δήμου της Βαρκελόνης υπάρχουν, θα λέγαμε, κανάλια υποβολής καταγγελίων. Δεν ξέρω αν και η καθηγήτρια μετά θέλει να πει κάτι. Ναι, εμείς από την Ένωση έχουμε επιμείνει πάρα πολύ στο ότι θα πρέπει να γίνονται καταγγελίες από τις γυναίκες. Και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές το να κάνεις, σας λέγαμε, μια γραφειοκρατική διαδικασία είναι πολύ δύσκολο. Τους φαίνεται πολύ δύσκολο. Γιατί αυτός ο οποίος τις εξυπηρετεί έχει κάποιες προκαταλήψεις. Σε αυτές τις περιπτώσεις το παρακολουθούμε, συνομιλούμε με τη γυναίκα, αλλά πραγματικά είναι δύσκολο, γιατί η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές οι γυναίκες δεν βλέπουν αποτελέσματα από αυτές τις καταγγελίες.
Ή άλλες φορές βλέπουν ότι δεν τους δίνει κανένα σημασία. Οι γυναίκες πιστεύουν ότι ως γυναίκες Ρωμά δεν θα τους δώσει κανένα σημασία και απλά θα τους δει κάποιος, θα τους μιλήσει κάποιος ο οποίος δεν θα κατανοήσει αυτό που τους συνέβη ή ότι θα σκεφτεί ότι αυτό που τους συνέβη είναι normal. Γι' αυτό επιμένουμε πολύ και τους λέμε ότι ακόμα, για παράδειγμα, πολλές φορές έχουν κάποιες προσδοκίες μια γυναίκα και λέει με μεταχειρίστηκαν με έναν τρόπο άσχημο και θα ήθελα αυτό το άτομο να έχει μια τιμωρία ή να αποβληθεί από τη θέση αυτή. Δεν συμβαίνει πάντα αυτό. Αν τώρα η γυναίκα περιμένει, ας πούμε, κάποιος να παραιτηθεί από τη θέση του ή να απολυθεί από τη θέση του ή να το απολυθεί από πρόσωπο, και αν αυτό δεν συμβεί, τότε αυτό δημιουργεί κάποιο είδους απογοήτευση. Αυτό όμως που νιώθουμε πάντα είναι η διάκριση. Θα πρέπει να το αναφέρουμε πάντα αυτό. Ότι και πραγματικά είναι δύσκολο να γίνουν αυτές οι καταγγελίες. Ευχαριστούμε πολύ τη Μαριζιανικά. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση. Αναφορικά με αυτό που λέγατε σε σχέση με το Δήμο της Βαρκελόνης και έχοντας επίγνωση, θα λέγαμε, των συμπεριφορών που υπάρχουν, για πολλές από αυτές τις στάσεις, θα λέγαμε, δεν περιλαμβάνονται στον ποινικό κώδικα και δεν τιμωρούνται από τον ποινικό κώδικα. Ίσως εκεί, έχοντας επίγνωση λοιπόν αυτής της πραγματικότητας, εμείς από το Δήμο της Βαρκελόνης και παράλληλα, θα λέγαμε, με την τροποποίηση του κανονισμού, θα λέγαμε, συμπεριφοράς, έχουμε βγάλει και ένα διάταγμα εναντίον των αδικημάτων μίσους και αυτό, θα λέγαμε, δίνει ένα είδος νομικού πλαισίου, γιατί η δημοτική αστυνομία, για παράδειγμα, μπορεί να παρέμβει και να προλάβει αυτού του είδους τις συμπεριφορές. Είναι αλήθεια ότι υπάρχει, θα λέγαμε, ένα είδος, θα λέγαμε, κενού, θα λέγαμε, νομικού, που δεν επιτρέπει ακριβώς το να επιβληθούν κυρώσεις ή τιμωρίες. Μπορούμε λοιπόν με κανονισμούς του ίδιου του Δήμου να προβλέψουμε κάποιο είδους κυρώσεις, έτσι ώστε η δημοτική αστυνομία να έχει κάποιο εργαλείο στα χέρια της προκειμένου να μπορεί να επιβάλλει αυτές τις κυρώσεις. Εκεί λοιπόν μπορούμε να εμπλουτίσουμε αυτούς τους κανονισμούς, έτσι ώστε να μην μείνει έξω από αυτούς τους κανονισμούς κανένας είδους συμπεριφορά που μπορεί να έχει αυτού του είδους επιπτώσεις. Και να χρησιμοποιήσει και σαν εργαλείο που να μας επιτρέψει να πάμε ακόμα παραπέρα. Το να κάνει κανείς μια καταγγελία για ένα χαρακτηρισμένο αδίκημα, κάνουν να πας εκεί στο δικαστήριο, μπορεί να... Εκεί λοιπόν θα πρέπει να έχουμε μια ιδιαίτερη ευαισθητοποίηση με αυτά τα άτομα, από αυτές τις ομάδες και να τους δώσουμε αυτή την διέξοδο. Νομίζω ότι το κανονισμός αυτός του Δήμου δίνει, θα λέγαμε, μια ομπρέλα στη δημοτική αστυνομία, έτσι ώστε να μπορεί να παρέμβει σε αυτού του είδους καταστάσεις και έτσι ώστε σιγά σιγά να οικοδομούμε εργαλεία που θα μας επιτρέπουν να δρούμε. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Η Λένα ήθελε να παρέμβει. Ναι. Ναι, σε σχέση με τα τελευταία ερωτήματα που τέθηκαν, και η Μπέρο επίσης απάντησε και το έκανε πάρα πολύ καλά, να δούμε η σημασία που έχει από τις ομάδες, από τους ενώσεις, από τους συλλόγους. Όλα αυτά τα πλαίσια διάδρασης μας επιτρέπουν να οικοδομήσουμε, θα λέγαμε, αυτή τη στάση, το upstander, το να περάσεις δηλαδή να γίνεις από παρατηρητής, να γίνεις υπερασπιστής. Και αυτό μπορεί να το κάνεις όταν έχεις μια κοινότητα πίσω σου. Είναι πραγματικά πολύ χαρακτηριστικό αυτό που μας είπε. Γιατί να καταγγείλω, τι θα χρησιμεύσει. Γιατί αν πάω εγώ μόνη μου, δεν θα χρησιμεύσει τίποτα. Αν όμως υπάρχει μια κοινότητα από πίσω σου, τότε τα πράγματα είναι διαφορετικά. Και το είδαμε αυτό στο project, ότι όπου υπάρχει κοινότητα και γίνονται καταγγελίες, τότε εκεί καταφέρνουμε. Αποσύρεται το βίντεο. Από τα ερωτήματα που τέθηκαν και από την
εκπαιδευτική πλευρά, εκπαιδευτικές δράσεις επιτυχίας. Η εκπαίδευση, θα λέγαμε, είναι ένας προνομιακός χώρος όπου μπορείς να αναπαράγεις καλά παραδείγματα και κακά παραδείγματα, ανάλογα με το τι κάνουμε. Η επιτυχής, θα λέγαμε, εκπαιδευτική δράση που έχει πολύ μεγάλη επιτυχία και είναι πολύ αποτελεσματική για να προλάβει και να αντιμετωπίσει τη ρητορική μίσους, είναι η διαλογική διαδικασία πρόληψης διαμαχών που εφαρμόζεται σε πολλά σχολεία, σε πολλές σχολές, πανεπιστημιακά τμήματα. Υπάρχουν χιλιάδες σχολεία και σχολές σε όλο τον κόσμο που έχουν μειώσει τη ρητορική μίσους, τον ρατσισμό, την ξενοφοβία, τον αντισημιτισμό. Όταν τα αγόρια και τα κορίτσια παρεμβαίνουν σε αυτό το πλαίσιο, διαλογίζονται για τη βία, σκέφτονται τη βία, καθορίζουν ένα κανόνα, βάζουν ένα κανόνα και τότε η κοινότητα θεσπίζει το πλαίσιο συμβίωσης και το πλαίσιο αυτό συμβίωσης γίνεται σεβαστό και απομονώνονται αυτές τις συμπεριφορές που θα λέγαμε πηγαίνουν ενάντια σε αυτή την συμβίωση. Αυτό ισχύει τόσο offline όσο και online. Μπορούμε να δημιουργήσουμε δηλαδή αυτή την στάση έτσι ώστε να έχουμε αυτή την ασπίδα. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτές τις συνέργειες που μας παρουσιάσατε και οι οποίες και τώρα θα δείξουμε το βίντεο που είναι μια σύνοψη όλων όσων έχουν γίνει. Θα δούμε το βίντεο λοιπόν. Στερεότυπα και προκαταλήψεις. Και στη ζωή σου πώς σε κάνει να νιώθεις? Άσχημα, επειδή με κορυδεύουνε. Μια μορφή ρατσισμού προς ανθρώπους με καταγωγή που είναι τσιγκάνικοι και προς ανθρώπους που θα έλεγα που φαίνονται ότι είναι τσιγκάνοι. Να λες καθημερινά ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα. Να προσπαθείς να δείξεις την ταυτότητά σου. Εγώ πάντα ένιωθα ότι πρέπει να αποδείξω όσο περισσότερα μπορώ. Mák egy negyede nem rendelkezik egészségügyi biztosítással. Kutatások szerint minden harmadik ember folyóvíz nélkül. Σύμφωνα με αυτή την έρευνα, 1 στους 3 θα υποστεί διακρίσεις. Οι γυναίκες Ρωμά μπορούν να λάβουν περισσότερη προσοχή. Χρειάζονται λοιπόν αρκετό φαγητό, γιατί υπάρχουν πολλές περιπτώσεις γυναικών Ρωμά, οι οποίες έχουν υποστεί βία. Φυσικά και όχι. Υπάρχουν πολλά προβλήματα εντός του συστήματος που χρειάζεται να επανεξεταστούν. Υπάρχουν χιλιάδες παιδιά που εκτίθενται σε αυτούς τους κινδύνους κάθε μέρα. Ωστόσο, αυτή τη στιγμή, στην Ουγγαρία, ο νόμος λέει ότι τα παιδιά δεν μπορούν να αποκλειστούν και ωστόσο το 80% των περιπτώσεων αυτών αντιμετωπίζει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είμαι σίγουρη ότι τα παιδιά θέλουν να πάνε στο σχολείο περισσότερο, θέλουν να έχουν περισσότερες επιτυχίες και θα είναι πολύ πολύ καλύτερα όταν δείτε κι εσείς οι ίδιοι τον χρόνο που χρησιμοποιείτε για να πετύχετε αυτό το project. Εγώ δεν ακούω τους ανθρώπους που δεν πιστεύουν σε μένα. Γι' αυτό τώρα σπουδάζω, γιατί θέλω να φτάσω εκεί που θέλω και δεν θα τα παρατήσω. Το όνειρό μου είναι να γίνω ιστορικός και γι' αυτό πρέπει να πάω στο σχολείο. Οπότε αυτή τη στιγμή περιτριγυρίζομαι από ανθρώπους που με βοηθούν και με βοηθούν να ξεπεράσω τα προβλήματά μου. Ευχαριστώ σε ακόμα ένα άτομο που δεν ήταν Ρωμά, αλλά με βοήθησε να πετύχω και να έχω καλούς βαθμούς. Από εκεί και πέρα δουλεύω ως διαμεσολαβήτρια εδώ και 6 χρόνια. Τελείωσα λοιπόν και ασχολούμαι με την έρευνα και τέλος είχα και πρόσβαση στο πανεπιστήμιο. Είμαι 49 χρονών, έχω 5 παιδιά, 2 εγγόνια και δεν θα σταματήσω να μορφώνομαι. Χρειαζόμαστε ανθρώπους οι οποίοι μας προσθέτουν πράγματα. Αυτή τη στιγμή σπουδάζω. Πιστεύω ότι κάθε γυναίκα Ρωμά πρέπει να αγκαλιάσει τις ρίζες της, πρέπει να ενδυναμώσει τον εαυτό της, να ακούσει το ποια είναι. Κάθε γυναίκα Ρωμά πρέπει να
αντιμετωπιστεί με αξιοπρέπεια. Και οι γυναίκες Ρώμα πρέπει να ακουστούν. Τους αξίζει να έχουν δύναμη, πρέπει να λάβουν τη δύναμη που τους αξίζει και αξίζουν να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Τώρα λοιπόν θα συνεχίσουμε με την παρουσίαση των φωνών από τις γυναίκες Ρωμά. Θα γίνει ο συντονισμός. Πάμε λοιπόν στην δεύτερη στρογγυλή τράπεζα. Από την συντονίστρια κυρία Σακρή Φερνάντες Κρούθ, η οποία είναι καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο, στο Αυτόνομο Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης. Καλησπέρα σε όλες τις γυναίκες. Είμαι πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι σήμερα εδώ. Έχετε όλες τα ακουστικά για τη διερμηνία? Πολύ ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Όπως σας έλεγα, καλησπέρα. Θέλω να δώσω το λόγο στην τελευταία στρογγυλή τράπεζα της εκδήλωσης αυτής, μετά από ένα βίντεο πραγματικά γεμάτο συναισθήματα και ένα βίντεο πολύ αντιπροσωπευτικό που νομίζω μας δείχνει τι έχουμε μπορέσει να καταφέρουμε αυτά τα 2 χρόνια σε αυτό το project. Έχουμε 2 αντιπροσώπους των γυναικών που αντιπροσωπεύουν αυτές τις γυναίκες Ρωμά. Είναι 2 γυναίκες upstanders, οι οποίες έχουν λάβει όλα αυτά τα εργαλεία για να μπορέσουν να εξαλείψουν αυτήν τη ρητορική μίσους. Θα τις παρουσιάσω σιγά σιγά. Θα ξεκινήσω από τη Ρουμανία. Πάω στην Τιμισοάρα. Η πρώτη μας, η Ντίνα Πετρονέλα Πετροβίτσι, που θα είναι η πρώτη συμμετέχουσα, η ίδια θα μας πει ποια είναι, θα μας πει την εμπειρία της και γιατί ήταν σημαντικό να συμμετάσχει στο Roma Connect. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Ήρεμα. Ηρέμησε. Ονομάζομαι Πετροβίτσι Μαρίνα Πετρονέλα. Έχω 11 παιδιά και 11 εγγόνια. Πολύ με συγχωρείτε που συγκινούμε, αλλά πραγματικά αντιμετωπίζουμε μια διάκριση πολύ σημαντική. Εκεί που μένω εγώ έχουμε μόνο ένα λεωφορείο για να πάμε στο σχολείο, για να πάμε στην αγορά. Οι οδηγοί είναι πολύ βίαιοι, οδηγούν πολύ γρήγορα. Αν τους ζητήσουμε να σταματήσουν, δεν σταματούν. Μας λένε ότι δεν είμαστε ικανοί να πληρώσουμε το εισιτήριο, δεν σταματούν στις τάσεις. Μας λένε ότι έτσι είστε οι τσιγκάνοι. Μια φορά ήμουνα με τον γιο μου, τον Δαβίδ, και περιμέναμε το λεωφορείο. Το λεωφορείο μας αγνόησε, ήταν σαν να μην υπήρχαμε. Οπότε περιμέναμε το επόμενο λεωφορείο που πέρασε περίπου σε 1 ώρα. Όταν ανεβήκαμε στο λεωφορείο, ο γιος μου έμεινε πίσω και ξαφνικά παγιδεύτηκε ανάμεσα στις πόρτες και εγώ πήγα μπροστά για να μιλήσω με τον οδηγό. Και εκείνη τη στιγμή ο οδηγός με προσέβαλε, μου είπε ότι είμαι μια αηδιαστική τσιγκάνα και πραγματικά θα έπρεπε να κατέβω εκείνη τη στιγμή από το λεωφορείο. Εκείνη τη στιγμή πήγα σπίτι, δεν είχα όρεξη να κάνω τίποτα. Τη στιγμή εκείνη αποφάσισα να κάνω μια online καταγγελία. Γιατί πραγματικά κάθε φορά βρισκόμαστε στην ίδια κατάσταση. Στη γειτονιά μας υπάρχουν πάρα πολλοί Ρωμά. Οπότε ζήτησα, παρακαλώ, να αυξηθούν
αυτές οι υπηρεσίες μεταφοράς. Ζήτησα επίσης οι οδηγοί να μας σέβονται και να μην οδηγούν τόσο βιαστικά και να μην μας προσβάλλουν. Αυτό είναι κάτι που πραγματικά μας επηρέασε πάρα πολύ στη γειτονιά μου. Και σκεφτείτε ότι πλέον δεν έχουμε λάβει μία απάντηση, ούτε υπάρχουν περισσότερα λεωφορεία να μας εξυπηρετήσουν. Σας ευχαριστώ. Θα δούμε τι θα συμβεί στη συνέχεια. El testimoni de la Dina, no, és un de molts, no, Αυτά που μας είπε η Ντίνα είναι πραγματικά λόγια που ακούμε πολύ συχνά και τα ακούσαμε πολύ κατά τη διάρκεια του project αυτού. Υπήρχαν και άλλα, αλλά νομίζω, Αντίνα, αυτές τις λέξεις τις μοιράζονται και άλλα άτομα από τη γειτονιά σου, όπως και οι φορείς μας, το Ινστιτούτο της Τιμισοάρα, το οποίο έκανε ό,τι μπορούσε και βοήθησε όσο μπορούσε στην κατάσταση αυτή. Και αυτή η καταγγελία είναι μία από τις πολλές. Ναι, πράγματι, έτσι είναι. Και ελπίζουμε όλα αυτά να λυθούν σύντομα. Ευχαριστούμε πολύ που το μοιράστηκες μαζί μας. Ευχαριστώ κι εγώ. Θέλω να περάσουμε τώρα στις άλλες δύο συμμετέχουσες που έρχονται από την Ουγγαρία. Είναι η Λορένα Ιγκρέ και η κυρία Μπογκλάρκα Ορσός. Οι ίδιες θα μας δώσουν κάποια παραδείγματα σε τέτοιου είδους θέματα που είχαν να αντιμετωπίσουν κατά τη διάρκεια του project. Λορένα, θα ήθελες να ξεκινήσεις? Έχεις το λόγο. Τότε ας ξεκινήσει η Μπογκλάρκα. Ελπίζω να με ακούτε καλά. Μπορείς να μας πεις πόσο χρονών είσαι, με τι ασχολείσαι? Προέρχομαι από την Ουγγαρία. Από μια πολύ μικρή πόλη. Πηγαίνω σχολείο, είμαι στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Θέλω λοιπόν να διηγηθώ τη δική μου εμπειρία όσον αφορά το θέμα των διακρίσεων. Το θέμα του ρατσισμού. Έτσι λοιπόν πρώτη φορά είχα μία αρνητική εμπειρία στο σχολείο και στη συνέχεια αυτό έγινε ακόμα χειρότερο. Πήγαινα σε ένα ουγγρικό και γερμανικό σχολείο, οπότε υπήρχαν άτομα με πολλά διαφορετικά υπόβαθρα. Είχα επίσης τον ξαδερφό μου, ο οποίος είχε επίσης καταγωγή Ρωμά, ήταν λοιπόν της ίδιας εθνοτικής μειονότητας. Και ένα πρωί, μάλλον κάθε πρωί, είχαμε λοιπόν προσβολές και εγώ και άλλα μέλη της κοινότητάς μας. Και τώρα στο σχολείο μου η κατάσταση είναι πολύ διαφορετική και επίσης οι διοικητές είναι και πάρα πολύ διαφορετικοί. Και αυτό μπορώ να μοιραστώ μαζί σας μέχρι στιγμής. Ένα θερμό χειροκρότημα. Ένα θερμό χειροκρότημα για το κορίτσι. Βλέπουμε λοιπόν την περίπτωση της Μπογκλάρκα που μας βοηθά να καταλάβουμε ότι είναι σημαντικό και μπορούν οι άνθρωποι που έχουν μία σημαντική θέση μέσα σε αυτούς τους εκπαιδευτικούς φορείς όπως ο διευθυντής του σχολείου σου, για παράδειγμα. Βλέπουμε εδώ ότι οι καθηγητές είναι διαφορετικοί και παρεμβαίνουν σε αυτό, λοιπόν.
Ας περάσουμε τώρα στην Λορένα Ήμρε, η οποία θα μας πει για τη δική της προσωπική εμπειρία. Το όνομά μου είναι Λορένα, Ήμρε είναι το επίθετό μου. Προέρχομαι από την Ουγγαρία, από τη Βουδαπέστη. Και αυτή τη στιγμή αυτό που θέλω να μοιραστώ μαζί σας είναι το εξής. Στην εκπαίδευση, αλλά και όσον αφορά την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, εκτιθόμαστε στην διάκριση. Κάποια στιγμή μου πονούσε πάρα πολύ το δόντι. Ήταν βράδυ και δεν πήραμε τον οδοντίατρο γιατί θα μας εξυπηρετούσε μετά από εβδομάδες. Οπότε πήγα την επόμενη μέρα το πρωί σε έναν οδοντίατρο. Ήρθε λοιπόν η γραμματέας που ήταν η βοηθός του γιατρού και μου είπε ότι συγγνώμη, οι τσιγκάνοι δεν έχουν ίντερνετ για να καλέσουν το γιατρό. Τους είπα ότι όχι, δεν είναι αυτό, αλλά δεν μπορούσα να περιμένω γιατί με πονούσε πολύ το δόντι μου. Και τότε μου είπε πρέπει να περιμένετε και θα είστε οι τελευταίοι. Και στην πραγματικότητα μου φέρθηκαν πάρα πολύ άσχημα, μου έκαναν εξαγωγή του δοντιού. Εγώ έκλαιγα όμως από τον πόνο, πραγματικά πονούσα πάρα πολύ. Και έπειτα από όλα αυτά μου είπαν έχετε λεφτά για να αγοράσετε το φάρμακο. Τους απάντησαμε ότι ναι, έχουμε λεφτά. Και αυτή ήταν η αρνητική μου εμπειρία. Τώρα στο σχολείο, φυσικά όλοι μας φέρονται με διαφορετικό τρόπο. Θα έλεγα οι καθηγητές περισσότερο από τους μαθητές. Για παράδειγμα, αν έχω μία ερώτηση στην τάξη, δεν με πλησιάζει ο καθηγητής, ίσως δεν μου απαντάει καν, αλλά στους άλλους απαντάει. Το όνειρό μου είναι να μην πρέπει να ζω αυτές τις κατατάσεις και να μην υπάρχει διάκριση για κανένα. Σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Moltes gràcies, Lorena. Us faig una pregunta a l'Arca i a la Lorena. Com creieu que... Ευχαριστώ, Λορένα. Έχω μία ερώτηση για τη Λορένα. Και τι βαθμό αυτό το πρόγραμμα, το Roma Connect, βοήθησε στο να μην χρειαστεί και άλλα κορίτσια σε άλλες περιοχές να περάσουν από αυτές τις εμπειρίες, τις τόσο δυσάρεστες. Σίγουρα, συνέβαλε πάρα πολύ. Κυρίως η εστίαση, ο τρόπος αντιμετώπισης των πραγμάτων. Εγώ η ίδια άλλαξα την εστίασή μου και τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπιζα τα πράγματα. Πολύ ωραία. Να περάσουμε τώρα στην τελευταία, την Ρακίλ Φερνάντεθ Κρούθ από τον Γκαβά, η οποία θα μας μιλήσει για την προσωπική της εμπειρία. Θα σας συστηθεί πρώτα και θα μας κάνει μια σύντομη παρουσίαση. Ναι, καλησπέρα. Είμαι από το Γκαβά, είμαι μητέρα 3 παιδιών και έχω ένα εγγόνι. Και εγώ υφίσταμαι καταστάσεις διάκρισης και καταστάσεις απόσης. Εξακολουθώ να αντιμετωπίζω, θα λέγαμε, κατά δίωξη όταν μπαίνω σε ένα εμπορικό κέντρο και πολλές φορές χρειάζεται να πω εγώ ίδια στους φύλακες εκεί ότι έχω πάει να κάνω τα ψώνια και δεν έχω πάει για να κλέψω. Όχι όμως, αυτό δεν συμβαίνει μόνο σε μένα.
Συμβαίνει και στις ανιψιές μου, στις ξαδέρφες μου, την ώρα στις παραλλαδικές εξετάσεις, εκεί που σου δίνουν το φυλάδιο, θεωρούν αυτονόητο ότι εσύ δεν πρόκειται να τελειώσεις τις ερωτήσεις, δεν πρόκειται να απαντήσεις, δεν πρόκειται να περάσεις στο διαγωνίσμα. Και γι' αυτό προσπαθούμε να κρύψουμε την ταυτότητά μας προκειμένου να αποφύγουμε αυτή την απόρριψη. Για να μην μιλήσω για το εκπαιδευτικό σύστημα, έτσι και τον τρόπο με τον οποίο μας αντιμετωπίζει. Ποια από αυτές τις καταστάσεις είναι η πιο σοβαρή? Δυστυχώς, τις υφιστάμεθα στην Καταλωνία, στην Ισπανία, καθημερινά αυτές τις καταστάσεις, τις αρνητικές. Μέσα από το έργο αυτό το οποίο έχουμε μοιραστεί μαζί με τις αδερφές μας από τη Ρουμανία, από την Ελλάδα, την Ουγγαρία, το θέμα της να δώσουμε ορατότητα, να κάνουμε ορατές τις προσδοκίες μας, τους πόθους μας και να αποφύγουμε τα επιθετικά σχόλια και τις διακρίσεις. Και να αποδείξουμε ότι το αξίζουμε. Όπως καμιά φορά αναρωτιόμαστε καθημερινά αν αξίζει τον κόπο να πάμε για ψώνια, να πάμε να σπουδάσουμε ή να πάμε να δώσουμε εξετάσεις για μια θέση. Το να κάνουμε ορατό το μίσος και τον αντιτσιγανισμό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και αυτή η εκστρατεία που κάνουμε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και έχουμε προωθήσει πολλούς νόμους και πολλούς κανονισμούς στην Ευρώπη και στα κράτη-μέλη, το όνειρό μου θα ήταν μια πραγματική ισότητα μεταχείρισης και ίσων ευκαιριών. Τώρα, ευχαριστώ πολύ, Άκρη. Δεν ξέρω αν υπάρχει καμία ερώτηση, κάποιο σχόλιο. Τώρα μπορούμε να ανοίξουμε τη συζήτηση σε παρεμβάσεις, σε ερωτήσεις. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω την Τσάκρη για τα επιτεύγματα που έτυχε η ίδια για την ίδια, για τον περίγυρο της. Από όλο αυτό που κατάφερε, τι ήταν αυτό που την εξέπληξε περισσότερο, γιατί δεν τον περίμενε, γιατί νόμιζε ότι θα ήταν ακατόρθωτο, ή γιατί κινητοποίησε πολλά πράγματα που φαινομενικά έβγαζαν σε αντιέξοδα, αλλά τελικά τα κατάφερε. Για ποιο από όλα τα επιτεύγματα είναι πιο περήφανη? Περισσότερα πάνω απ' όλα είναι για τον κόσμο, τους ανθρώπους που με περιβάλλουν. Όποτε έχω ένα πρόβλημα, πάντα θα έχω τον κόσμο αυτό δίπλα μου και γύρω μου, και αυτό είναι αυτό που με βοηθάει για να τα ξεπεράσω. Όλους τους συναδέλφους, τι πέτυχα? Καταρχήν να είμαι εδώ κατεσμένη έτσι και να μοιράζομαι την εμπειρία μου αυτή μαζί σας, και που δεν είναι και λίγο. Και δεν ξέρω τώρα να απαντήσω σε αυτό. Είναι πολλές ερωτήσεις μαζί, δεν ξέρω πραγματικά. Δεν ξέρω πραγματικά τι να απαντήσω. Κάποια άλλη ερώτηση? Εγώ απλά να πω σε όλες ότι είναι πολύ γενναίες. Μια ερώτηση για τη Λορένα. Μιλάμε για γυναίκες, κορίτσια Ρωμά. Θα ήθελα να τη ρωτήσω την Λορένα αν στο σχολείο της υπάρχουν άντρες Ρωμά και αν οι καθηγητές τους συμπεριφέρονται το ίδιο εξίσου στους άντρες Ρωμά και στις γυναίκες Ρωμά. Ναι. Τι είναι αλήθεια? Για παράδειγμα, στα μαθήματα ο καθηγητής τους έκανε, θα λέγαμε, μια προειδοποίηση στους Ρωμά ότι όταν κοιτάμε προς τα πίσω, τότε θα
θα μας βάλουν κακούς βαθμούς. Αυτή την έννοια δεν έχουμε διαφορετική αντιμετώπιση. Igual si alguna altra vol contestar. Δεν ξέρω αν κάποια άλλη από τις συμμετέχοντες εδώ στο πάνελ θέλει να απαντήσει στην ίδια ερώτηση που απάντησε και η Λορένα. Υπάρχει, θα λέγαμε, στον αντιτσιγκανισμό αυτό, αν υπάρχουν πράγματα τα οποία, θα λέγαμε, είναι ακόμα πιο έντονα στην περίπτωση των γυναικών. Ναι. Δεν καταλαβαίνω και εγώ πολύ καλά. Αν τα ζώα έχουν δικαιώματα, γιατί εμείς οι γυναίκες δεν έχουμε δικαιώματα? Εγώ νομίζω ότι το χρώμα του ντέρματος, αν είσαι μαύρος, αν είσαι άσπρος, δεν έχει σημασία. Αυτό που έχει σημασία είναι η ψυχή, είναι το πώς επικοινωνείς. Το ότι είσαι ένα άτομο Ρωμά δεν έχει καμία διαφορά, δεν παίζει κανένα ρόλο. Ο Θεός μας έχει πλάσει όλους το ίδιο. Δεν είμαστε διαφορετικοί, οπότε γι' αυτό έχουμε και το ίδιο αίμα και γι' αυτό δεν καταφέρνω να συνειδητοποιήσω γιατί τα αγόρια και τα κορίτσια Ρωμά είναι αυτά τα οποία εφίσταται τις περισσότερες διακρίσεις. Θα ήθελα πραγματικά πολύ να το καταλάβω, αλλά δεν το καταλαβαίνω. Θέλετε εσείς, Σάκρη, Λορένα, να απαντήσετε? Θέλει καμία από τις τρεις εδώ να απαντήσει? Αν υπάρχουν θέματα τα οποία αφορούν περισσότερο τις γυναίκες Ρωμά. Απλά χρειάζεται να επιβεβαιώσεις περισσότερο 2 φορές ότι είσαι γυναίκα και είσαι και Ρωμά, οπότε υφίσταται σχεδόν μια διπλή διάκριση. Και θα πρέπει να αποδείξεις συνέχεια ότι μπορείς να φτάσεις, να κάνεις κάτι, να πετύχεις κάτι, να γίνεις κάτι. Είναι ένα διπλό φορτίο, θα λέγαμε, απόδειξης της αξίας σου. Κάποιο άλλο θέμα, κάποιο άλλο ερώτημα από το κοινό? Παρατήρηση, σκέψη? Θέλετε να μοιραστείτε κάποια εμπειρία ή κάποια από τη δραστηριότητα του έργου που σας φάνηκε περισσότερο χρήσιμη σε αυτό το έργο, το Roma Connect, κάτι από όλα αυτά που κάνατε στα διάφορα εργαστήρια? Λοιπόν, πολύ ωραία. Λοιπόν, αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, άλλες σκέψεις, τότε πραγματικά αξίζουν ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα, γιατί δεν είναι καθόλου εύκολο να μιλάς για τα θέματα αυτά εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα θα προχωρήσουμε στο κλείσιμο. Ρικ, νομίζω, ναι, πώς είστε, τι κάνετε? Είμαι πραγματικά πολύ συγκινημένη. I volem tornar a agrair a totes les persones que ens acompanyeu avui i que han fet possible aquest projecte. Να σας ευχαριστήσω όλες όσες ήταν εδώ μαζί σήμερα, να ευχαριστήσω όλες τις γυναίκες Ρωμά, αυτή της διακρατικής πάλης, αυτού του διακρατικού αγώνα που δεν καταλαβαίνει από σύνορα. Αυτό το θέμα δεν είναι... Για το κλείσιμο έχουμε μαζί μας εδώ τη Σάρα Βερβέιρα, η οποία είναι η Επίτροπος των σχέσεων με τους πολίτες και της πολιτισμικής και της θρησκευτικής διαφορετικότητας.
εδώ στο Δήμο της Βαρκελόνης. Να αποχαιρετήσουμε εδώ τις συναδέλφους με ένα δυνατό χειροκρότημα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σας σε όλους και σε όλες. Γενικό Διευθυντή Φερνάντο, Αντιδήμαρχε, είμαστε εδώ με ένα πολύ ειδικό στόχο να δώσουμε φωνή και ορατότητα στις γυναίκες Ρωμά, μια φωνή που πολύ συχνά προσπαθούν να συγγύσουν, αλλά δεν θα τα καταφέρουν. Παρ' απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω την Ένωση Γυναικών Ρωμά, Κρότα, που οργάνωσε αυτή την ημερίδα στο Δήμο της Βαρκελόνης, να ανοίξει στις θύρες του αίθουσας εδώ, το Salon des Cent, είναι ένας τρόπος για να γίνουν ακουστές, να γίνει ακουστή η φωνή των γυναικών Ρωμά, και αυτό είναι αυτό που κάναμε σήμερα εδώ, να μοιραστούμε όλες τις εμπειρίες μας, εμπειρίες οι οποίες ποτέ δεν θα έπρεπε να είχαν συμβεί και τις οποίες ποτέ δεν θα έπρεπε να είχαμε υποστεί. Αυτός ο χώρος δεν είναι ένας χώρος συνάντησης, αλλά είναι και ένα σύμβολο της δέσμευσής μας για την θέσπιση της ισότητας. Ο αντιτσιγανισμός είναι ένα θέμα που δεν αφορά μόνο τις γυναίκες Ρωμά, αλλά και μας αφορά όλους και όλες σαν κοινωνία. Είναι ένας φαινόμενο που βασίζεται σε προκαταλήψεις που θα πρέπει να τις ξεριζώσουμε. Η δέσμευσή μας είναι να εργαστούμε έτσι ώστε να ξεριζώσουμε αυτή τη ρητορική, τη μίσος, και να οικοδομήσουμε ένα περίγυρο, ένα περιβάλλον όπου όλος ο κόσμος να μπορεί να κινηθεί με άνεση και με αξιοπρέπεια. Θα πρέπει να ενώσουμε τις προσπάθειές μας για να δημιουργήσουμε αυτούς τους χώρους διαλόγου όπου θα μπορούμε να μοιραστούμε εμπειρίες, και ο αγώνας της κοινότητας των Ρωμά θα πρέπει να ακούγεται εκεί. Από το Δήμο της Βαρκελόνης, στο Δήμο της Βαρκελόνης έχουμε την υπηρεσία κατά των διακρίσεων, την υπηρεσία θρησκευτικών υποθέσεων. Εργαζόμαστε για την εκπόνηση, θα λέγαμε, ενός κανονισμού, θα λέγαμε, συμπεριφοράς των πολιτών, έτσι ώστε να έχουμε ένα σχέδιο αντιρατσιστικό, θα λέγαμε, σε μία βάθος δεκαετίας. Ένα σχέδιο στο οποίο όλος ο κόσμος να νιώθει ότι είναι το δικό του σχέδιο, ο δικός του κανόνας. Φέτος η Βαρκελόνη θα φιλοξενήσει το Παγκόσμιο Φόρουμ της UNESCO κατά των διακρίσεων, και σαν Δήμος της Βαρκελόνης πιστεύουμε ότι θα πρέπει να ξεριζώσουμε τον ρατσισμό με συγκεκριμένες δράσεις και να συνοδεύουμε και να στεκόμαστε στο πλάι των θυμάτων καθημερινά. Και με αυτό κλείνω αυτή την εκδήλωση με την δέσμευση ότι θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας, η δέσμευση του Δήμου, που θα συνεχίσουμε να υποστηρίξουμε πρωτοβουλίες που θα υποστηρίζουν την ισότητα όλων των ατόμων, ανεξάρτητα από την προέλευσή τους και τη θρησκεία τους, τον πολιτισμό τους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλες τις γυναίκες παρούσες. Ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας και για τη δράση σας σε αυτό το έργο, και είμαι βέβαιη ότι μαζί θα εξακολουθήσουμε να εργαζόμαστε για να σπάσουμε όλα τα φράγματα και να οικοδομήσουμε ένα μέλλον χωρίς διακρίσεις. Ευχαριστώ πολύ όλους και όλες. Ευχαριστώ πολύ, Σάρα Βερβέιρα. Απλώς να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο. Μη φύγετε, γιατί θα σας καλέσουμε εδώ σε ένα μπρίντις, μια πρόποση, για να μοιραστούμε τις εμπειρίες μας. Καλό σας βράδυ και πάμε για το μπρίντις. Si podéis pasar para aquí delante todos para hacer una foto de grupo, todos juntos. Εδώ, αν θέλετε να περάσετε εδώ μπροστά για να βγάλουμε μια ομαδική φωτογραφία, είναι έτσι ένα ωραίο σημείο, αυτό είναι ένας ωραίος χώρος για να βγάλουμε μια οικογενειακή φωτογραφία, μια ομαδική φωτογραφία.